Θα ήθελες να γίνεις Να μαμά? σοβαρέψω. Σοβάρεψε τώρα. Με το χέρι στην καρδιά. Με το χέρι στην καρδιά. Όχι. Όχι. Θα σου πω, δεν ξέρω. Νομίζω ότι δεν έχει περάσει από το μυαλό μου γιατί ήταν πάρα πολύ δύσκολα χρόνια και δεν έχω σταθεροποιηθεί πλήρως με τη σιγουριά που θα ήθελα να έχω στη ζωή μου. Επαγγελματικά εννοείς. Και επαγγελματικά και σαν σύντροφο, γιατί κάπως νομίζω ότι αν είχα παιδί και σε αυτό το πλαίσιο, θα ήθελα να νιώθω μια φοβερή ασφάλεια σε όλους τους άλλους τομείς. Οπότε κάπως δεν έχει περάσει το μυαλό μου. Δηλαδή το όχι είναι τόσο σίγουρο ότι δεν έχει πλησιάσει καν. Είναι πώς μας λέγανε για γάμο. Μα αν δεν υπάρχει νομικά ο γάμος, δεν περνούσε καν από το μυαλό μου. Το οποίο μπορεί να είναι και στενάχο. Οπότε όχι, αλλά ποτέ μη λες ποτέ, γιατί μ' αρέσει να αφήνω μια ρευστότητα. Οκ, άρα η Ιωάννα δεν έχει σκεφτεί ποτέ της αν θα ήθελε ή όχι. Για πάρα πολλά χρόνια ήταν ίσως μια στεναχωρία, ήταν και απαγορευμένη σκέψη. Δηλαδή έλεγα καλά, δεν έχουμε λύσει άλλα. Μπράβο. Και θεωρώ ότι το να μεγαλώνεις ένα παιδί, και αυτό πάλι δεν αφορά τη σεξουαλικότητα, θέλει και μια υπευθυνότητα και αυτογνωσία στα εργαλεία σου. Δεν θα πω